Άμα έχει όλα αυτά τα λεφτά. Δεν θα σου πλούσια. Όχι, αλλά θα διευκολυνόμουν. Ναι, θα έρθεις και άλλα λεφτά και άλλα και το κεφάλι εκείνη θα σκάσει, άρα. Άσε. Να μην έχεις. Ρε, είμαστε. Όχι, ο Νίκος θα πέσει. Ρε κλείσε ρε, τι όχι. Σκάς, μην τη λες έτσι μας και πήγα πλάκα κακαλή. Τι λες ρε, παγώνει σαν το παγώνι. Αυτό το αφεντικό. Εγώ. Θέλεις να πεταχθώ στα πόδια και να πω πόσα λεφτά έχει. Ναι, θέλω. Σίγουρος. Ναι, με το 3. 1, Σίγουρα. 2, 3. Πόσα λεφτά έχει μέσα. Πόσα. Πολλά. Τι λεφτά έχει μέσα. Δώσε λίγα. Λεφτά δεν έχει λεφτά. Λοιπόν, άκουσα λίγο. Αυτό εδώ είναι ένα κουτί. Το έχω δει το κουτί αυτό στο ίντερνετ. Αυτό ή snacks. Μέχρι και εγώ boomer το ξέρω. Τα μαλλιά μου είναι καλά καταρχήν. Κάλια είμαι. Δεν είναι, πού είναι ο μακιγιές. Δεν έχουμε μακιγιαίο. Κοίτα προς τα βγω. Έχει και καθρέφτη. Αχα. Ωραία τον. Μαλάκα βγαίνω σαν τον μπαμπουίνο ρε μαλάκα. Δεν λες τίποτα. Αφού πας και τα κάνεις έτσι αντί να τα φτιάξεις. Τι να φτιάξω ρε. Εντάξει καλά Το είναι. χάλι αυτό που έλα λίγο να τα φτιάξω εγώ. Όχι. Λοιπόν, έχουμε ένα πακέτο PR. Όχι, δεν θέλουμε να είναι PR. Σίγουρα το λέω να φανεί. Γιατί δεν φαίνεται. Έχουμε ένα πακέτο σήμερα. Πάμε πακέτο. Έχουμε ένα πακέτο από το e-snacks. Με διάφορα Λοιπόν, περίεργα. θα σας πω κάτι για τους YouTuber. Θα τους βάζετε να σας στέλνουν τιμολόγιο ότι τα αγοράσαν αυτά. Εάν ο άλλος δεν τα έχει αγοράσει, δεν είναι αντικειμενικός. Είναι αντικειμενικός, πες. Όχι, άμα τα διαφημίζει δεν είναι. Είναι. Όχι. Άμα το κάνεις, άμα στο χαρίζει ο άλλος, δεν είσαι αντικειμενικός. Ναι, ναι, ναι. Πλήρωσέ το, άνοιξε το και πες μας. Μην πω ονόματα τώρα και. Έλα πιο εδώ λέει. Έλα πιο εδώ. Έχουμε τον Νίκο στην κάμερα, παιδιά. Μπράβο! Μπράβο! Από όπου και να μαζεύετε σε όλες τις γωνιές της γης. Το ανοίγουμε! Ναι, άντε ανοίξτε, αφού το έχεις ανοίξει ήδη. Αυτό δεν θα το βάλουμε! Δεν σε έχω πει ότι δεν Αυτό θα λες δεν θα το ψέματα στον βάλουμε! κόσμο. Δεν θα το βάλετε Ο σε κόσμος χαλαρό το σαν το Dexter καταλαβαίνει. έτσι Εγώ εδώ. παιδιά δεν είδα, αυτή το άνοιξε ήδη. Και τώρα δεν Εγώ- βάζει το tape για να σας το δείξω ότι δεν το έχει κάνει. Αυτή είναι η YouTuber. Σας το λέω. Σας το λέω. Καταρχάς εγώ τα παρήγγυλα ήξερα τι παίρνω. Οπότε Ναι. ήξερα τι έχει μέσα. Άρα γιατί το ξανασφράγισες. Α, για τα με είπες. παιδιά. Τα παιδιά. Εσύ ρε. με είπε! Λοιπόν το ανοίγω. Πάρε το χέρι σου μισή. Άμα σε έκοβα τώρα, δεν γινότανε. Πες ότι έχεις δει ότι ανοίγουν τα κουτιά και σ' αρέσει και λες α, Λοιπόν, οκ. θα ξεκινήσουμε από τα γλυκά ή τα αλμυρά. Λίγο Τα αυτό αλμυρά. κόβει. Δεν φαίνεται καν το κουτί. Δεν φαίνεται κάτω το Ωραία. κουτί. Οκ. Τώρα φαίνεται όμως. Τώρα φαίνεται. Ωραία. Λοιπόν, κλείσε τα μάτια, μην κοιτάς τι έχεις, δεν ξέρεις. Α. Διάλεξε ένα χωρίς να κοιτάς. Αυτό θα δοκιμάσουμε. Μα δεν ξέρω κανένα προϊόν από αυτά. Έτσι κι αλλιώς πρώτη φορά τα βλέπω. Τι Ναι, σημασία. ωραία, δεν θα τα βλέπεις έτσι. Ένα-ένα θα τα ανοίγουμε. Ένα. Αυτό Ωραία. πρώτα. Αυτό. Περίμενε. Τι είναι αυτό ρε. Η κυρία Αγκουρινό. Αυτό είναι pickle balls. Είναι μπάλες από πίκλα. Pickle balls. Και εμείς θα τα δοκιμάσουμε τώρα. Είσαι έτοιμος να δοκιμάσουμε την ίδια το break. Και πέφτουν όλες, επειδή το βλέπω πως θα πάει. Κάνουμε έτσι. Λοιπόν, Φωσφοβολάει. σαν τουρσί μυρίζει. Πλαστικό με. Λοιπόν, μυρίζει σαν... Πλαστικό με τουσί. Είναι αυτό εδώ το πράγμα, αυτή η ιδέα. Το έχω πει ότι δεν πληρώνουμε αρκετά γι' αυτό, έτσι. Το έχω πει. Άμα δεν το τρως, τι έκανε, κλείνει το βίντεο. Απέχω. Αγιστήνω στον δρόμο. Πάμε δεν το έχετε αυτό. Είναι ξινό καυτερό. Είναι ξινό καυτερό. Απέσιο. Θα το φτύνω. Δεν μπορώ να το φάω. Αν θέλετε να κάνετε φάρσα σε κάποιον, πάρτε αυτά να δηλητηριαστεί. Είναι καυτερό, ξινό. Όλα, πίκλα δεν υπάρχει μέσα. Και είναι από μέσα έτσι. Ό,τι χειρότερο πήρα. Αλλά με είπες διάλεξα πιο παράξενο. Λοιπόν, ακούστε λίγο. Αυτό, για να το Είναι αγοράσει άνθρωπος και να το φάει, Σε κάποιους αρέσει. Πάω είναι στην- ανώμαλος. Όχι, σε κάποιους αρέσει. Τύπου σαν τον Νικολάκη που τρώει καυτερά φουλ, είναι και καυτερό και ξινό μαζί, όλα μαζί. Είναι απέσιο. Εγώ θα
θα το φάω παιδιά όλο, θα πολεμήσω. Δεν παίζουμε. Εκεί είναι πούσι. Καλά, εγώ δεν έφαγα το πιο καυτερό πατατάκι. Αυτό ήταν μια ιδέα. Κάτι να μας φτιάξει τη γεύση, φέρε. Φέρε κάτι να μας φτιάξει τη γεύση τώρα. Καταρχάς κατακαίει. Κατακάηκα. Συγγύστηκα τώρα. Είναι καυτερό. Θα το σαρμώ 100.000 Ξινό, καυτερό και χάλια γεύση. Χάλια γεύση δεν έχει, απλά δεν είμαστε Κάνει τη συνηθισμένοι. γλώσσα σου. Πράσινη είναι. Λοιπόν, Έλα, αυτό θα μας φτιάξει τη γεύση. αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι Ωραίο φαίνεται αυτό. strawberry burst. Δεν θα τα πάρει. Αυτά είναι σαν ζελεδάκια. Μαλακή καραμέλα είναι. Μαλακία καραμέλα. Με γεύση φράουλα. Αυτό ελπίζω να μας φτιάξει τη γεύση γιατί το προηγούμενο ήταν. Ναι, Ναι, ρε φίλε. ναι, ρε. Απλά είναι. Σακουλίτσες παιδιά δεν έχουμε άλλες. Έχουμε εκεί μέσα. Αυτό είναι σαν φράουλα. Φραουλίτες. Γεια σας παιδιά. Κάνουμε βίντεο. Οι προηγούμενοι παιδί μου κάνουν εδώ βίντεο. Οι προηγούμενοι. Ωραία. Λοιπόν. Και μέρα ουρανοβάρη. Αυτά είναι λέει σε ιαπωνικά. Σάσι μπορεί να λέει. Μετάφραση lost in translation. Είναι ιαπωνικά λέει. Να σου πω τι είναι. Γίνεται να το δει ο κόσμος. Ο χιλιάδες κόσμος το κοιτάει. Α, δεν γράφει ελληνικά καθόλου τίποτα. Δεν τα Μα εισάγει. τι είπα. Και το πήρες για να διαβάσεις. Διάβασα. Νόμιζα έγραφε από πίσω σαν Νόμιζα. αυτό ρε έτσι. Νόμιζα. Αυτό έπρεπε να γράφει έτσι. Νόμιζα. Όταν γίνεται. Α, Πάντω αυτό είναι λέει με λάδι. παράνομα τα φέρνουν παιδιά στη χώρα, δεν έχει τίποτα επάνω. Έχει. Ούτε αυτό έχει. Δεν έχει τίποτα. Μόνο Ιαπωνέζικα γράφει. Ωραία. Τελωνίο. Ωραία, φουσκωμένη πάρα. Αέρα έχει μόνο μέσα. Συσκευασία ταξίδευση αυτή, Ανταρκτική, Οκεανία, δεν ξέρω τι είναι. Κάνει μπα. Άμα, δεν ανοίγει. Έλα. Έλα να το ανοίξουμε έτσι. Δεν ανοίγει. Έλα. Πάρε το ψαλίδι καταρχήν άμα με φύγει και ανοίξει. Έλα ρε. Δεν ανοίγει. Ωραία. Το έχω σκίσει εδώ. Ιαπωνέζικη συσκευή. Σαν τα χότα τα κάνουν. Αλεξάνδρα σου λέει πάρε το ψαλίδι. Όχι, δεν θέλει. Θέλει να δείξει όλους πόσο δυνατός είναι. Μα δεν μπόρεσε να κάνει. Δεν ανοίγει αυτό το πράγμα. Δεν ανοίγει. Και χάλασε και τη συσκευασία. Δεν ανοίγει. Δεν ανοίγει. Δεν άνοιγε. Το ύφος του δες. Το ύφος του. Εσύ όταν η κυρία λέει να διαβάσουμε. Να μ' άρεσε αυτό. Ωραίο είναι. Σαν ραμπανάκι γιατί είναι. Σαν ραμπανάκι. Σαν ραμπανάκι. Βλέπεις που είναι σαν να έχει μέσα φλεβίτη. Το βλέπεις. Το βλέπω. Θα μας περιμένεις. Έχει 1000 και νότια. Είναι ωραίο. Άμα φάει το 3 είναι ωραίο. Λοιπόν, δοκίμασε. Έχει και lime. Λάιμ έχει. Ωραίο. Έχουμε κι άλλο ιαπωνικό λέει. Ναι, άνοιξε το συναδό. Το οποίο είναι με Άνοιξε το. fried chicken. Άνοιξε το που θα άνοιξε ένα ελληνικό. Έχω σε τις νυχάρες της Wolverine μέσα. Σαν να άνοιξες σκουπίδια. Σαν να άνοιξες κάτω με σκουπίδια είναι. Μα το Θεό. Μα το Θεό. Ήρθε ο Ιων. Τι να κάνει. Δεν την προστατεύω. Θέλουμε, δεν πιάσπαρα. Ποιος τα σκέφτηκε αυτά τα Και η μουσική δεν παίζει. Γιατί? Αυτή είναι η ιδέα Χάλια. πλήρωσης από το ταμείο μου. Δεν είναι σαν το θέλω. πάρτε. Το θέλω. Βάλτε τα να πάμε. Άντρας είναι και ένα πιο βάνη. Χάλια.
Λοιπόν, να πάμε. Παραμπαμπαμ. Πρέπει να στείλεις την κάμερα κάπου να μπορώ να κάθομαι σε ένα σκαμπό. Δεν γίνεται να μου έρθει όσες ώρα κάνει βίντεο. Έχεις δίκιο λίγο. Το ξέρω Τι το θα σου πω, έχω την δίκιο. επόμενη φορά. Κάποτε στο σπίτι όταν κάναμε βίντεο καθόμουν σε σκαμπό. Σαν άνθρωπος. Και έβλεπα την κάμερα. Μην κλείσει, μην γίνεται οτιδήποτε. Έχει γίνει και αυτό. Έφαγες όλο το σοπλάκι ρε. Τσόπτα. Δεν μ' αρέσουν με ελληνικά παιδιά και αυτό έχουν και οι Ριγανοί. Τι έχουν ρε. Λάιμ. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι έχω. Πράσινο είναι, τι είπα. Τελευταία ώρα το αυτό, όχι. Έλα να δούμε τι έγινε. Τι έγινε? Έπεσα πάνω στα... Δεν πειράζει. Θα τα σηκώσω. Λοιπόν, και αυτό απλά μισό. Τι έκαμε τώρα, μιλάμε για αυτό το μαγικό. Αυτά ξέρεις τι είναι. Είναι καραμέλες, Από αυτό και εγώ θα δοκιμάσω. ζελεδάκια. Μερακλή, γαμπρέ. Ζελεδάκια που έχουν γεύση. Πιπ. Καλά. Που έχουν γεύση. Έχουν γεύση. Κανείς σπίτι. Κάθε μία έχει Δεν έχω δοκιμάσει, δεν ξέρω. Ελπίζω καθαρή. δεν έχω δοκιμάσει. Ελπίζω καθαρή λέει ο άλλος. Ναι, Κανείς έπρεπε να δεν λέει. πέραν γεύση. Αυτήν είσαι εδώ, βρωμιάρας. αυτήν είσαι της κυρίας. Εντάξει, θα το δούμε. Θα φεύγουν όλα. Πάμε. Φύγαμε. 3, 2, 1, ρεκ. Ναι, τόση ώρα δεν ήμασταν. Πάμε στο έλα, στο πούσι. Είχαμε φωνές από πίσω. Τι να κάνουμε. Πούσι. Αυτά είναι με γεύση πιπί. Αυτά που έλεγα, ναι. Έχει 3 μέσα. Και Τυχαίο. είναι άνω των 18. Άνω των 18, 18 συν λέει. What? Δεν ξέρω. Αυτό το φοβάμαι λίγο. Υπάρχει περίπτωση όντως κάποιες να δίνουν δείγμα για το. Oh shit! Α, γι' αυτό ρε, έχει σεξιστικό περιεχόμενο. Εντάξει. Ένα μήλο την ημέρα μπορεί να ανεβάσει τη λίμπιντό σου, έτσι λέει. Δεν το δείχνουν, θα βλέπουμε παιδάκια Α, το δεν κάνουν κάνει. το 18. Σύμφωνα με έρευνες λέει, μία γυναίκα που τρώει ένα μήλο την ημέρα είναι πιο σεξουαλικά ενεργή. Ένα μήλο την ημέρα καταρχήν, τέλος πάντων. Τώρα δεν θα αναλύσουμε σε αυτό το βίντεο. Είναι εδώ μέσα, νομίζει γίνει προφυλακτικό. Από packaging το έχει. Το όχι, δεν μπορούμε να σας το δείξουμε, αλλά Αυτό κέρδισε. Το νομίζω packaging. έχει σχήμα. Αχ ναι, Τι έχει? σχήμα πίπλη. Τι είναι αυτό ρε μάε? Είναι όντως. Λίγο το παπάπος, κοιτάει. Είναι όντως. Φαίνεται Νίκο. Νομίζω δεν μπορούμε να το δείξουμε αυτό στην κάμερα. Σάβα, τι έπαθες? Θέλω να το δείξω. Με λίγη δεν μπορείς να πω πολύ κοντά. Μάσκα είναι. Μάσκα Μάσκα. είναι. Τη μάσκα του Ζωρό είναι, τη βάλεις εδώ. Πρέπει να το εκεί. φάμε γιατί έχει γεύση λέει. Αυτό είναι που λέμε, ας το είχα δω και στο είχα κουμπαράκια μια φορά. Τώρα εκεί τι γύρισμα έχετε πάλι. Γύρισμα έχουμε. Red Bull. Σπόσορας. Καλό. Ό,τι σκατά είναι στο στόμα σας τα βάζετε ρε. Ξέρετε τι είναι. Σχετικό. Παύλα είναι όντως. Όχι ρε. Αυτό είναι Όχι. ένα Τι ζελεδάκι. καραμέλα είναι. Δεν έχει αυτή η γεύση που λέγει. Γιατί τι γεύση. Πολύ χαρτί γεύση. Εγώ δεν ξέρω τι γεύση θα μπορεί να έχει, αλλά άμα έχει τέτοια γεύση. Είναι Όχι, κομπλέ. Σοφία δεν έχει καμία τέτοια γεύση. Ξέχασέ το. Ξέχασέ το. Πού τέτοια τι είπες. Καταρχάς έχει απέσια υφή, δεν μπορώ να το ακούσω. Είναι σαν τέτοιο πώς λέγονται λουκούμι. Όχι Σαν λουκούμι. Σαν λουκούμι. Αυτό, σαν λουκούμι. Γεωργία, πού είναι υδρογείο. Ό,τι πιο φθηνό υπάρχει, το κάνανε Πέσιο. marketing. Παύλε, και το πουλάνε. Μπράβο. πού θα τη βάλεις την υδρογείο. Εκεί. Εκεί πάνω. Απέσιο. Απέσιο. Α, εκεί. Αυτό Εντάξει, είναι τις παραδέχομαι στο marketing. δοκιμάσατε? πεταμένα λεφτά. Και να πούμε ότι έχει και Έφερε πατατάκι. τάφ. Έφερε τάφ. Μπαμπά, κάνουμε βίντεο. Να βάλω την υδρογείο. Όχι. Να βάλω την υδρογείο. Έχουμε και υδρόγειο. Ο πατέρας μου, παιδιά, δεν μου αριάζει. Κάνει. Παίρνει. Και η Ζέτα με την πουλιά να δεν θα ερχότανε. Λοιπόν, Να άντε, πούμε ότι έχει και γεύση πέος. όχι, δεν θα είχε. Και έχει και Και πατατάκια ένα τέτοια με γεύση πίπι και τσούτσου. Παιδιά σας παραπλανούν, δεν έχουν γεύση Ναι. τέτοια, απλά το πουλάει ωραία, το Ναι. πουλάει σε ωραία συσκευασία. Τώρα το θα πας και φάμε, δώσεις. θα φάμε Και τα κάτω να βγάλεις αγαπημένα. πλάκα. Εντάξει, Θα οκ. φάμε τα αγαπημένα του Παύλου που με Αλλά μην έπαιξε να περιμένουμε τα να πάρει. έχει γεύση. Ναι, αυτά Αυτά είναι τα θα τα αγαπημένα πάρει. του Παύλου. Δεν είναι τα
αγαπημένα, τα είδα ότι θα γίνει χαμός. Έχει γίνει ήδη χαμός με αυτά, έχει γίνει viral. Δεν έχουν πολλές τεχνίδες. Ναι. Λοιπόν, αυτά τι είναι, τα δαγκώνεις και τρως τον χυμό. Κανονικά ανοίγεις αυτό και το τρως. Αλλά πλέον το τρέντ έχει γίνει να το δαγκώνεις. Όχι, γιατί θα γίνουμε χάλια. Ναι, εγώ που να πάρω. Πώς το ανοίγεις, Δεν δηλαδή. θέλω φράουλα. Μαρία, το ψάξε το βρήκα. Είναι σκληρό, δεν είναι αυτά που σου Σε λέω. ποιο πήρε, εγώ θέλω εκείνο. Αυτά που σου λέω, ρε Σοφία, αυτό τρώγεται. Δεν τρώγεται σε κανένα πάντως. Λες. Ναι. Όλα είναι έτσι σε πλαστικό. Κάποια είναι σε πλαστικό και κάποια είναι σε κερί μασόμενο που μετά το φτύνεις. Αυτό κανονικά με τα δόντια τώρα. Με τα δόντια το κάνεις. Πώς το σκάς με τα δολιά, Αλλά το θα μπροστά γίνεις χάλια. ή το πίσω. Ποιο τα δεις. Κοίτα, το trend όλοι που το κάνουν είναι έτσι. Ναι, Αλλά και γίνονται αυτό- χάλια, δεν θέλουμε να τα κάνουμε. Ναι, δεν λέει όμως πώς. Άνα, ορίστε. Το σκάς από εδώ Έχουμε ένα κρεό. Σκάσε και το από εδώ. ρουφάς. Από εδώ κάνω. Το δαγκώνεις. Θα το κάνω καψόξυλα. Όχι, το γυρνάς Δεν ενδιαφέρεται και οι Αλβανοί δεν τα παίρνουν τώρα. και ανοίγει. Δικό της άνοιξε, το δικό μου δεν άνοιξε, ρε. Δεν με άνοιξες, κάσε. Το φανταζόμουν πιο απλό. Α, οκ. Αυτά τα beat εδώ τι είναι. Σαν τις μπογιές στα κάμελι. Καραμέλες είναι Γεωργία αυτά. Για τα δικηγουράκια. Unbelievable. Σε όλο το βίντεο Μιλάει από πίσω, ακούγεται. το βάλουμε υπότιτλους, να μιλάει. Στα μπροστά. Σε όλο πριν ό,τι λέγατε, ακούγεται από πίσω. Αυτά είναι ξεστή. Για αυτούς που είναι χρόνια καπνιστές και θέλουν να κόψουν το καπνίσμα. Μην μου πεις από αυτό που με έδωσε ο... Ναι. Μπαμπά, μη μιλάς. Ναι, αυτό. Είναι καυτερό αυτό που τρώγαμε. Φτερό είναι, ναι, και εμένα. Πήρα. Σε κάνει λιώμα. Τι έγινε. Μπερδεύτηκα. Πήρα το hot and spice. Τσουρουβλίστηκα! Το αγαπημένα πάρτο το παίρνω πίσω. Αλλιώς το φανταζόμουν. Τα κανονικά δεν είναι έτσι. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Όχι. Δεν σου είπα αυτά, ρε. Δεν είδα ότι έγραφε hot and spicy. Εγώ αυτά που σου λέω είναι σαν τα μπομπατί. Τι είναι? Δεν τα έχεις δει από κοντά. Ναι. Έτσι νομίζεις ότι είναι. Αυτό είναι καυτερό. Για ξύλο δεν ρώτησα τέλος. Αυτό είναι καυτερό. Παρακάτω. Δεν έμεινε τίποτα, μόνο αυτό έμεινε. Ωραία. Αυτό είναι σαν πόκι. Πόκι, πώς το λέτε, δεν ξέρω. Αλλά είναι φερερό. Δεν ξέρω τι έχει. Κούκκις. Κούκκις, κούκκις. Κούκκις and cream. Τρώγεται αυτό όλο σίγουρα ή κανένα πλαστικό και αυτό μέσα. Θα φάω κατά λάθος κανένα πλαστικό. Αυτό είναι σαν κριτσίνι. Μπράβο. Ωραίο. Ωραίο γλυκό. Πάλι καλά. Αυτό είναι ωραίο. Ωραίο. Top. Πολύ ωραίο. Γι' αυτό τα παίρνουν όλα τα παιδάκια αυτά. Νικό, δοκίμασε. Είναι πολύ ωραίο. Αυτό το Πάει. θυμάσαι. Αυτά, άμα θέλω όλα αυτά, είναι αυτά που παίρνουμε τα πιτσιρίκια από κάτω. Δεν έχουμε άλλα τέτοια. Μοιάζουν με αυτά που είχαμε εμείς που τα βουτούσαμε μέσα στην νουτέλα. Αυτό είναι. Απλά βγαίνει έτοιμο στικ. Και έχει μπισκότο κυρίως. Ναι, Σοφία, έχει κάτι τέτοιο. Πολύ ωραίο αυτό. Είσαι σίγουρη ότι δεν τρώω, θα ρωτήσω τη Σαβίνα. Ποια? Αυτά, είσαι σίγουρη ότι σε άλλα δεν τρώγεται το απ' έξω, δεν το φτύνουνε. Εγώ είχα πάρει μια φορά, τα έχω ακόμα στο σπίτι κάποια. Ήταν έτσι, ήταν από κερί. Και αφού φτύνει το- σαν ζελατίνα, είναι. Σαν κερί, σαν πυλός είναι Το κάποιο. κερί τρώγεται, ρε. Δεν τρώγεται αυτό ρε τα γόρι μου. Μπορείς να το φας και μετά να το... Πρέπει να στείλεις την κάμερα κάπου να μπορώ να κάθομαι σε ένα σκαμπό. Δεν γίνεται να είμαι όρθιος όσο ώρα κάνεις βίντεο. Έχεις δίκιο, Νικό. Το ξέρω Τι το θα σου πω, έχω την δίκιο. επόμενη φορά Κάποτε στο σπίτι όταν κάναμε βίντεο καθόμουν στο σκαμπό. Σαν άνθρωπος. Και έβλεπα την κάμερα. Μην κλείσει, μην γίνεται οτιδήποτε. Έχει γίνει κι αυτό. Μην κλείσει, μην γίνεται οτιδήποτε. Μην κλείσει, μην γίνεται οτιδήποτε. Μην κλείσει, μην γίνεται οτιδήποτε. Μην κλείσει, μην γίνεται οτιδήποτε.
Μην κλείσει, μην γίνεται οτιδήποτε.